όταν ρωτάνε κάποιον για τον πόνο. Δεν μπορεί να μιλήσει γι' αυτόν αν δεν έχει πονέσει ο ίδιος βαθιά. Ο Γκέτε το έχει τοποθετήσει ως εξής: όποιος δεν έκλαψε, όποιος δεν πόνεσε και όποιος δεν αγάπησε, δεν σας εγνώρισε ο ουρανί. Πρόσεξε. Ζούμε τα πάντα. Την πείνα, τη δίψα, τη στέρηση, τον πόνο. Όλες τις θλίψεις και τις δυστυχίες. Όλες τις πίκρες και τις λύπες. Μας επιβάλλει η ζωή τις πιο δεινές δοκιμασίες στην ψυχή και στο κορμί. Μα δεν μπορούμε να πεθάνουμε. Κι ας είμαστε άρρωστοι και κουρασμένοι και εξασθενημένοι και εξουθενωμένοι. Προειδοποίηση για τον πόνο παίρνει ο άνθρωπος όταν είναι παιδί μέσα στον πόλεμο. Μέσα στον πόλεμο και κυρίως στο δεύτερο που έζησα εγώ, το τρομερότερο μαχαίρι που σε χτυπάει κάθε μέρα στην καρδιά είναι η πείνα. Ήταν πολύ άσχημη η κατάσταση, πεινούσαμε, δεν είχαμε να φάμε ούτε ψωμί, κλαίγαμε και τα αδερφάκια μου. Το φοβόμαστε τις Γερμανοί που έρχονταν να βομβαρδίσει. Μετά είχαμε εξοχή στη σκάλα που Λιχνίτο και είχαν εκεί φελάκια οι Γερμανοί και ανεβαίναν στον κάμπο. Και ένας Γερμανός είχε ένα παιδάκι στην ηλικία μου. Και ήρθε στο κτήμα μέσα να με πάρει αγκαλιά και έβαλα τις φωνές, νόμιζα θα με κάνει κακό και έτρεξε η μητέρα και εκείνος έλεγε όχι, όχι, έχω να του προσφέρω μια σοκολάτα να δώσω. Εγώ έκλειγα, μετά με πήρε η μαμά, τον γέρασε στα φίλια που είχαν, επειδή ήταν το κτήμα μέσα, τίποτα άλλο δεν είχαν και φύγαν. Ήταν Γερμανοί, ήμουνα 12 χρονών, αλλά τα θυμάμαι όλα πολύ καλά. Πανικός, γέμισε ο ουρανός αεροπλάνα που πετούσαν χαμηλά, τρομοκρατηθήκαμε. Περνούσαν τα χρόνια με μεγάλες δυσκολίες, πείνα, στερήσεις. Ερχόταν στο εργοστάσιο, στο ηλεοτριβείο που μαζεύαμε τις ελιές με τόση δυσκολία και παίρναν το λάδι έτοιμο και αφήνανε πολύ λίγο για να περάσουμε εμείς και δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Το 1941 θέλαν να επιστρατεύσουν μια ηλικία που όσοι ήταν γεννημένοι 20-21, το 1920-1921. Μέσα σε αυτή την ηλικία ήταν ένας αδελφός μου, Παράλαμπος. Δεν παρουσιάστηκε κανένας. Ποιος πήγαινε να υπηρετήσει τους Γερμανούς? Θέλαν να τους δείσουν, να τους στείλουν να πολεμάνε για αυτούς. Κρυφτήκαν οι νέοι. Είχα 2 αδέλφια και αναγκαστήκανε και κρυφτήκανε μέσα στο κλειστό σπίτι και δεν βγαίνανε καθόλου έξω. Έπρεπε όμως κάτι να φάνε. Ένα βράδυ λοιπόν ο πατέρας μου είχε αρρωστήσει, είχε πυρετό, δεν μπορούσε να πάει. Και εγώ τότε που ήμουνα 13 χρονών, καβάλισα το γαϊδουράκι, πήρα το φαγητό και έφυγα 3 η ώρα μεσάνυχτα από την Ιφίδα. 1 ώρα δρόμο, φοβόμουν έτρεμα και είχα ένα μεγάλο σκυλί δεμένο και το κρατούσα
Και εγώ πάνω στο γαϊδούρι και πήγα και τους πήγα το φαγητό και έφυγα, και όταν έφυγα στο μισό δρόμο πια έβγαινε ο ήλιος. Εκείνο το φόβο θα τον θυμάμαι, γιατί φοβόμουν τι θα μου τύχει στο δρόμο. Αλλά ευτυχώς πήγαν όλα καλά. Τέτοιες φόβους περάσαμε. Με το πιστόλι χτυπούσαν πάνω στο φως. Λαμπάκι βλέπαν, καντήλι βλέπαν, λάμπα βλέπαν, πυροβολούσαν. Νύχτα. Δεν μπορούσε ο κόσμος να ανάψει το βράδυ ένα φως, μια λάμπα. Σκοτεινά έτρωγε, σκοτεινά, και μόταν της μαμάς μου αδελφός. Ήταν μεγάλος άνθρωπος, άνω από 60-65. Τον έβαλαν έξω από το φυλάκιο να σκίζει ξύλα μια μέρα για τη σόμπα. Έσκιζε από το πρωί ως το βράδυ, κουράστηκε. Το απόγευμα ο άνθρωπος λέει σε ένα Γερμανό, δεν μπορώ άλλο, αύριο πάλι. Κουράστηκα. Γυρίζει το πιστόλι από την ανάποδη, από το ξύλο, και τον κάνει 3 τρύπες στο κεφάλι. Και τον παράτησε στο δρόμο με τα αίματα. Πήγαν από το καφενείο και τον σήκωσαν και τον μάζεψαν. Είμαστε υπόδολοι, υποφέραμε. Τι μπορούσαμε να κάνουμε άλλο? Βγαίνοντας το πρωί από το σπίτι στο Αγρίνιο που είχαμε μεταφερθεί το 1943, μέσα στους κάδους των σκουπιδιών έβρισκες 2 πόδια. Σκύβοντας να βρουν κάτι στον κάδο των σκουπιδιών και μη έχοντας δυνάμεις να σηκωθούν, έμεναν εκεί. Ήταν λοιπόν το 49, προς το 50, ήμουν μαθητής της 5ης Δημοτικού και είχα και ένα φίλο που τον έλεγαν Στράτο. Είχαμε πάει στο σχολείο, είμαστε πεινασμένοι 4-5 μέρες, εγώ και ο Στράτος, χωρίς να βάλαμε τίποτα στο στόμα μας, και παραπέαμε επιστρέφοντας. Ήταν αραρεματάκι και είχε μια μικρούρα γέφυρα. Του λέω, πάμε Στράτο να βαρέσουμε την πόρτα. Μήπως μας δώσουν κάτι να φάμε. Εκεί στη γέφυρα πέφτει αυτός αριστερά και εγώ πέφτω δεξιά. Σε κατάσταση ύπνου ή μη ύπνωσης άκουσα μια φωνή. Συσίτιο στον Άγιο Χριστόφορο. Πήρανε τενέκε, τον χτύπησαν να βγει το χώμα και σιγά σέρνοντας έφτασα στο καζάνι. Το έβαλα στο καζάνι, μου το γέμισε και το κατέβασα διαφορώντας αν έκυγε και δεν έκυγε. Όλα. Αμέσως ένιωσα να αναδιπλώνεται το κορμί μου, να ανοίγουν τα μάτια μου. Είχα σωθεί. Γεμίζω το κονσερβάκι φαΐ, φασόλια ήταν θυμάμαι, και επέστρεψα στο Στράτο. Του σήκωσα το κεφάλι, ο Στράτος δεν έτρεχε, δεν έτρωγε. Είχε πεθάνει και ήταν μοναχογιός. Έτσι κατάφερα να επιζήσω για να σας μιλάω σήμερα. Απ' έξω ήταν ένα κημητήρι, όχι, ήταν ένα κτηριάκι μικρό που είχε τα κόκαλα, το στεοφυλάκιο. Είχαν πέσει κάτι κεφάλαια, πήρα ένα κεφάλι, το έτρεψα στις πέτρες, το έβαλα γύρω κουρέλια και με τους φίλους μου παίζαμε ποδόσφαιρο. Δεν πιστεύω στην παγκόσμια ιστορία άλλη φορά να έγινε μπάλα κεφάλι ανθρώπου.
Άλλο όμως για το παιδί, όλα τα πράγματα, ό,τι βλέπει γύρω του, είναι αφορμή για παιχνίδι. Έτσι γίνονται πολλές φορές και τα κεφάλια των νεκρών. Θα πρέπει ίσως να καταλάβατε ότι παίζοντας μπάλα με το κεφάλι του νεκρού, τον ζωντανεύεις και τον κάνεις κομμάτι του παιχνιδιού. Δεν θα μπορείτε πουθενά να βρείτε τον πόνο τόσο αληθινό, τόσο ακτέριστο, όσο στο παιδί. Και το πεινασμένο παιδί και το πονεμένο παιδί είναι η ουσία της τραγωδίας. Ήρθα στην Ελλάδα από Ουκρανία 9 χρόνια πριν. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο ήρθα? Οικονομικό. Περισσότερο οικονομικά πρόβλημα. Ήταν δύσκολο να βρεις δουλειά στην Ελλάδα? Ναι, από αρχή ναι. Λίγο δύσκολο. Τώρα πώς αισθάνεσαι? Είναι καλύτερα από πριν? Χειρότερα που άφησες τη χώρα σου? Εντάξει, ναι. Τώρα και όχι και τόσο καλύτερα, αλλά έχει συνεχίσει, πώς να σου πω. Το πριν, από αρχή ήταν εντάξει, ούτε γλώσσα, ούτε καινούρια χώρα, δεν μπορείς να... Έξι πώς είναι, αρχίζεις όλα από μηδέν. Από μηδέν, όπως μωρό. Δεν μπορώ να εξηγήσω, αλλά είναι πολύ, πολύ δύσκολο. Εντάξει. Έχω αφήσει 2 παιδιά στην Ουκρανία. Πότε τους άφησα ήταν 10 και 14. Είναι, πώς και να σου πω, τι ένιωσα, πρώτοι μήνες δεν ένιωσα τίποτα. Δεν κατάλαβα, ήταν άλλο, ήταν ότι είσαι κάπου, ότι δεν ξέρεις κανέναν, δεν ξέρεις ούτε γλώσσα ούτε τίποτα, είναι κάτι άλλο. Μετά ναι, παιδιά, πάντα κάθε μέρα πάρεις τηλέφωνο, κάθε μέρα, δεν ξέρω, είναι... Αυτό δεν μπορείς να πεις με λόγια. Ναι, το φόβο είναι νομίζω το πρώτο. Πού πάνε, τι φάνε, πού πήγανε, πώς ζουν, εντάξει, κάποιος άρρωστος, είναι μόνο τηλέφωνο. Τώρα Skype, μετά πρώτα είναι μόνο τηλέφωνο. Φόβο. Φόβο από... Δεν έχει στενοχώρια ή κάτι, είναι φοβερός φόβος, γιατί μένουμε αυτή το περιοχή που γίνεται τώρα όλα αυτά και εντάξει, είναι από εκεί μαμά, μπαμπάς, παιδιά μου, οικογένεια, αδελφός. Θα ξαναγύριζες τώρα στην Ουκρανία που έχει όλα αυτά, τον πόλεμο και ό,τι ακούμε στις ειδήσεις, ή θα ήθελες να φέρεις τα παιδιά σου εδώ? Ναι, ήθελα. Είναι ερώτηση. Και ήθελα να γυρίσω και ήθελα να φέρω παιδιά. Δεν μπορείς να διαλέξεις? Δεν μπορώ να διαλέξω. Και ήθελα παιδιά, αλλά... Όχι, θέλω να γυρίσω εγώ. Θες να γυρίσεις εσύ στην Ουκρανία, παρόλο τον πόλεμο, θα ήθελες να γυρίσεις πίσω? Και ήθελα παιδιά μου να μένουν χώρα τους, όχι κάποια άλλη χώρα. Είναι δύσκολο. Είναι αυτά αυτό είναι... που σε κάνει να θες να πας εσύ πίσω και να μην έρθουν τα παιδιά σου εδώ? Εντάξει, αυτά όλα δυσκολία. Όλα ότι... να είσαι ξένος. Να είσαι ξένος, ναι. Ότι και δεν είναι δικό... Το ξέρεις ότι είσαι ξένος. Και έτσι νιώσεις, δικό μου γνώμη, και εγώ έτσι ένιωσα από πρώτη στιγμή και μέχρι και τώρα, όπου ξέρω γλώσσα να διαβάζω, αλλά είσαι ξένος, δεν ξέρω. Δεν νιώσεις σπίτι σου. Είναι υπέροχα χώρα, ωραία χώρα, αλλά θέλεις, άστο και πόλεμο. Θέλεις κοντά δικού σου, ναι. Τι είναι αυτό που σε τρομάζει πιο πολύ που τα παιδιά σου είναι μακριά? Τι με τρομάζει? Δεν ξέρεις τι κάνουν? Αυτό, ναι, ότι δεν ξέρεις τι κάνουνε, που... Εντάξει, και τώρα είναι τέτοια κατάσταση που ζούμε, όλα με τρομάζει. Τρομάζει ότι είναι και η μαμά μου άρρωστη και όπως κάτι να πετύχει, πώς να γίνουν παιδιά μου, χωρίς βοήθεια από εκεί κοντά. Είναι... Μαμά σου τι έχει?
Μαμά μου έχει κεφαλικό, πέρασε κεφαλικό. Είναι λίγο παράλυτη, μισό παράλυτη. Μιλάτε στο Skype, σου λένε τι αντιμετωπίζουν καθημερινά εκεί στην Ουκρανία? Όχι, δεν θέλουν να στενοχωρώ και δεν λένε τίποτα. Εντάξει, μιλάμε, το βλέπω και κάτι διαβάζω, κάτι βλέπω, κάτι είπανε. Εντάξει, μιλάμε κάθε μέρα, άλλο τι μιλάς και είναι από μακριά, πόσο χρόνια. Άλλο φόβο, μόνο φόβος. Πότε έγινε πόλεμος, όχι στενοχώρια, δεν καταλαβαίνεις ότι στενοχωριέσαι για κάποιον. Φόβος, φόβος ότι... Ότι θα χάσεις κάποιον. Ότι ναι, να πάνε στρατό, εντάξει, είναι... Και να χάσεις και... Είναι χαμός από εκεί, είναι... Και πότε δεν σηκώνει κανέναν τηλέφωνο, εντάξει. Στενοχώρια και άγχος δεν φεύγει ούτε νύχτα ούτε μέρα. Αυτό πόσο χρόνια και δεν είμαι μόνη μου, έτσι όλοι οι γυναίκες, όποιοι άφησε η οικογένεια είναι, όποιοι μιλάνε. Αφού αφήνουμε πίσω η οικογένεια, πώς να σου πω, δικό σου, όχι φεύγεις από μαμά και μπαμπά εσύ, είναι κάτι δικό σου και αυτό δεν μπορείς να πεις με το λόγιο, Ελένη, είναι κάτι μέσα ότι έχει πεθάνει, πώς να σου πω, δεν... Ήτανε δύσκολο να αφήσεις τα παιδιά σου ή το έκανες θεωρώντας ότι είναι το καλύτερο για το παιδί σου? Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά ναι, σκέφτηκα ότι είναι καλύτερο. Γιατί δεν μπορούσα να βγάλω πέρα και είναι καλύτερο και για το παιδιά και για μένα. Για μένα, εντάξει, για το παιδιά, γιατί πρέπει να σπουδάζουν, πρέπει κάτι, ναι, για όλους μας. Οι μικρές λύπες είναι φλίαρες. Η μεγάλη οδύνη είναι σιωπηλή. Πριν 4 χρόνια, ενώ είχα πάει σε μια φίλη με επίσκεψη που είχε πρόβλημα υγείας, με καρκίνο μαστού, εντελώς τυχαία εξετάστηκα από τον γιατρό, τον χειρούργο, και έγινε η παρακέντηση και μου ανακοινώθηκε ότι τα κύτταρα ήταν κακοήθη. Έφυγε η γη κάτω από τα πόδια μου, ένιωσα ένα φόβο, τρόμο. Ήταν κάτι ξαφνικό, ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενα με τίποτα. Ο πόνος ήταν μεγάλος, στεναχώρια και έχω ένα κορίτσι. Ένιωσα ότι θα το αφήσω μόνο του. Περάσαν πάρα πολλές κακές σκέψεις στο μυαλό μου. Τα συναισθήματά μου όταν έμαθα για το πρόβλημά μου ήταν ανάμεικτα. Παρότι είμαι υπάλληλος νοσοκομείου, δεν ήξερα καν τι σημαίνει ρευματοειδή αρθρίτιδα. Με πιάσε φόβος, μπορώ να πω, διότι ήμουνα μια πολύ δραστήρια γυναίκα, με πολλές δραστηριότητες και φυσικά αυτό ήταν και ένας λόγος που η νόσος εξελίχθηκε πολύ άσχημα. Σιγά σιγά όμως με το χρόνο, και δεν ντρέπομαι να πω, λαμβάνοντας μια αγωγή, διότι όπως συνήθως τα νοσήματα αυτά προκαλούν κατάθλιψη για την κατάθλιψη, ο σύζυγός μου πάσχει από καρκίνο. Και αυτό ήταν ένα θέμα το οποίο και εκεί με πόνεσε πάρα πολύ. Αλλά πιστεύω ότι ο εξωτερικός πόνος, ο σωματικός, είναι ίσος με τον ψυχικό πόνο. Και πάντα χρειάζεται μια βοήθεια. Και σίγουρα όταν υπάρχει και κάποιο άλλο πρόβλημα, η δική μου κατάσταση επιδεινώνεται. Διότι η ρευματοειδή αρθρίτιδα είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα και χρειάζεται πάρα πολύ ηρεμία, ξεκούραση και πολύ καλή πορεία ζωής. Όταν υπάρχουν και άλλα προβλήματα, σίγουρα δυσκολεύουν τα πράγματα. Βέβαια, ο μεγαλύτερος πόνος ήταν όταν έχασα το σύζυγό μου σε πολύ μικρή ηλικία, 52 ετών, από ξαφνικό θάνατο. Αυτός ο πόνος ήταν ο πιο μεγάλος από όλους, διότι μ' άφησε με ένα κοριτσάκι 12 χρονών, που έμπαινε στην εφηβεία. Περάσαμε πάρα πολύ δύσκολα, εγώ, το παιδί μου και η γιαγιά, όλα αυτά τα χρόνια. Ο πόνος αυτός δεν έχει φύγει ποτέ, ούτε πρόκειται να φύγει. Και προχωράμε τη ζωή μας με την έλλειψη που έχουμε από το μπαμπά της κόρης μου.
Στην αρχή δεν ήθελα να έχω επαφή με κόσμο. Δεν ήθελα να έρχονται και να με βλέπουν έτσι όπως ήμουνα στο σπίτι. Ήμουνα τότε γύρω στα 33. Δεν είναι το θέμα της ηλικίας που μόνο σε βαραίνει, που το θεωρείς τεράστιο και πολύ δύσκολο, γιατί όσο πιο μικρός είσαι, δεν είναι το θέμα του καρκίνου, δεν είναι όλες οι μορφές το ίδιο, πιστεύω. Ίσως το βλέπω εγώ έτσι γιατί είμαι γυναίκα. Ήταν ακόμα πιο δύσκολη κατάσταση, γιατί ήταν σε ένα σημείο που όλες οι γυναίκες θεωρούμε ότι μας χαρακτηρίζει. 3-4 χρόνια παντρεμένοι και να ξέρεις ότι θα κάνεις μαστεκτομή είναι δύσκολο να το διαχειριστείς. Πρώτα-πρώτα από την πλευρά της γυναίκας. Είχα τότε μια κόρη που ήταν γύρω στα 3 με 4, 3,5. Εντάξει, σε αυτή την ηλικία παίζει και ο μισός χρόνος ρόλο. Δεν είναι όπως τώρα τι 20, τι 21, αλλά το 3, αλλά το 4. Είναι ένα παιδάκι μικρό που δεν καταλαβαίνει και πολλά, που έχει μάθει να τρέχει, να πέφτει πάνω σου, να σε πιάνει αγκαλιά και εσύ του λες μη πρόσεχε γιατί θα με χτυπήσεις. Και μετά μπαίνει η σκέψη ότι για πόσο θα μπορείς εσύ να είσαι με αυτό το παιδάκι και όλες μου οι σκέψεις ήταν γύρω από αυτό όλο, πώς θα σε στηρίξει ο άντρας σου. Εμένα σε αυτό το τομέα μπορώ να πω ότι ήταν η πιο σωστή συμπεριφορά που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Γιατί δεν αισθάνθηκα μειωμένη, δεν αισθάνθηκα ανεπιθύμητη, δεν αισθάνθηκα απόρριψη, οπότε αυτό με βοήθησε σαν γυναίκα. Μετά με βοήθησε το παιδί μου, γιατί δεν καταλάβαινε, ίσως είναι καλύτερο να μην καταλαβαίνει, από το να σε βλέπει και να σε λυπάται, γιατί έτσι και ήταν γυμνάσιο, ας πούμε, θα καταλάβαινε και θα αναγκαζόταν να κάνει αυτό που έκανε η μητέρα μου, η οποία δεν με βοήθησε καθόλου. Με επιδίνωσε. Γιατί κάθε φορά που με έβλεπε, έβλεπα στα μάτια της ότι έλεγε θα είσαι τον άλλο μήνα. Το πρόβλημα με την κίνηση του χεριού μου, δεν μπορούσα να λειτουργήσω το δεξί μου χέρι, γιατί ήταν από τη δεξιά πλευρά και η επέμβαση και στη μασχάλη, γιατί γίνεται διπλή η επέμβαση, δημιούργησε κάποια προβλήματα. Έτσι ήθελα το χρόνο μου για να μπορέσω να κάνω τις προσωπικές μου δουλειές, υγιεινή, όλα αυτά που δεν είναι μόνο ότι πονάς και δεν θέλεις να τις κάνεις, δεν μπορείς να τις κάνεις αυτές τις δουλειές και αισθάνεσαι άσχημα, είναι και ψυχολογικά που λες θα ξαναγίνω έτσι όπως ήμουν, θα μπορέσω ξανά να είμαι όπως ήμουν. Γιατί ήμουν και ένας άνθρωπος που ήθελα όλα να τα κάνω, δραστήριος, και αυτό με έκανε να στρεσαριστώ λίγο και να περάσω κάποιες άσχημες στιγμές. Τους πολύ κοντινούς σου ανθρώπους που εκτιμάς και που τη γνώμη τους να αποδέχεσαι, την ακούς, θα πρέπει και αυτοί να είναι σωστοί. Θα πρέπει και αυτοί να σκεφτούν πώς θα σε βοηθήσουν. Γιατί μερικές φορές η πολύ προστασία σε εισαγωγικά δεν βοηθάει. Πρέπει τον άλλον να τον αφήσεις να αισθανθεί ότι είναι κάτι που θα το διαχειριστεί και θα περάσει, όχι που είναι μόνιμο, γιατί έτσι το βλέπεις. Μια δύσκολη κατάσταση στη ζωή σου
τη βλέπεις ότι έγινε αυτό τώρα και έτσι θα είμαι. Πρέπει κάποιος να σου λέει και εσύ να του λες στον εαυτό σου, θα περάσει. Είναι αυτό τώρα και θα το κάνω να φύγει. Θα προσπαθήσω γι' αυτό. Παράλληλα, μου είχαν συστήσει να πάω σε ένα ψυχολόγο. Εγώ μέχρι τότε δεν είχα. Δεν λέω ότι οι ψυχολόγοι είναι... Δεν θέλω να πω, μετά από αυτά που θα πω, δεν θέλω να θίξω τους ψυχολόγους. Αλλά, ακόμα και αυτοί πρέπει να ξέρουν ακριβώς πώς θα σε μιλήσουν. Μερικές φορές εγώ εκεί που πήγα, αυτή η κοπέλα αισθάνθηκε όσο αμήχανα αισθανόμουν κι εγώ. Δεν μου έδωσε αισιοδοξία. Οι τρόποι που μου είπε να το αντιμετωπίσω δεν ήταν για το δικό μου χαρακτήρα. Μπορώ να πω δηλαδή μεταξύ του πλαστικού και της ψυχολόγου περισσότερη βοήθεια με έδωσε ο πλαστικός. Τον προηγούμενο Μάιο είχα χάσει ένα μωράκι. Εντάξει, στεναχωρήθηκα πάρα πολύ, ήταν το πρώτο μωράκι και τα λοιπά, το περιμέναμε πώς και πώς. Μετά από 2 μήνες, πηγαίνοντας στη δουλειά, βρέθηκα στη βομβιστική επίθεση στο Λονδίνο. Ήμουνα μέσα στο τρένο στο King's Cross, στη διαδρομή μεταξύ King's Cross και Russell Square. Οπότε, αν θες, είχε προσθεθεί κι άλλο ένα, δεν ξέρω τι να το πω, άλλο ένα ατυχές γεγονός, στο οποίο, εντάξει, στην αρχή η αλήθεια είναι ότι νόμιζα ότι θα χάσω τη ζωή μου, έτσι, γιατί όπως ερχόντουσαν οι αναθυμιάσεις και τα λοιπά, νομίζαμε ότι κάπου υπάρχει φωτιά, ακούστηκε και η έκρηξη, ότι, ξέρεις, θα πεθάνουμε ουσιαστικά. Οπότε ήταν ένα πολύ μεγάλο σοκ. Εντάξει, υπήρχαν πολύ δύσκολες φάσεις. Παραδείγματος χάρη στην αρχή που μπήκε στο νοσοκομείο και δεν της δίναν τα σωστά φάρμακα, κινδυνέψαμε να τη χάσουμε. Οπότε εκεί ταξίδεψα, ήρθα από την Αγγλία. Οπότε κατέβηκα και έμεινα μαζί της κάποιες μέρες στο νοσοκομείο. Οπότε αυτό ήταν ένα πολύ δύσκολο, όπως επίσης ότι ήταν πολύ δύσκολο ότι γενικά, ρε παιδί μου, καταραίανε όλα. Δεν ήταν, δηλαδή, ξέρεις, ο πατέρας μου δεν ήταν καλά. Τελικά δεν ξέρω τι ήταν χειρότερο, γιατί ας πούμε εγώ υπέφερα πάρα πολύ και όταν ήμουνα μακριά από τη μαμά μου πριν πεθάνει. Για μένα, εντάξει, χειρότερη περίοδος ήταν η μέρα του θανάτου. Γιατί ήμουνα μόνη μου, βασικό, και γιατί ήταν δύσκολη σαν νύχτα, δηλαδή και ιατρικά ήταν δύσκολη. Γιατί η γιαγιά μας είχαν πει, ας πούμε, οι γιατροί ότι δεν θα πονάει, θα της δώσουν φάρμακα και δεν θα πονάει. Αλλά η γιαγιά της οι φλέβες της δεν δεχόντουσαν φάρμακα, οπότε δεν μπορούσαν να της δώσουν τη φαρμακευτική βοήθεια για να μην πονάει αρκετά. Οπότε πόναγε. Βέβαια ήταν βυθισμένη και κάθισα μαζί της στο κρεβάτι. Αυτό που έκανα δηλαδή είναι ότι έφερα το κρεβάτι μου κοντά της και της κράταγα το χέρι. Δεν μπορούσε να μιλήσει, εγώ έκλαιγα και εκεί αυτή μπορεί να μου είπε ότι μην κλαις, κάτι εκεί προσπάθησε να μου πει κτλ. Και κοιμήθηκα και της κρατούσα το χέρι. Το πρωί ήρθαν οι νοσοκόμες και μου είπανε ότι πάλι όλες οι μετρήσεις είναι φυσιολογικές. Και λέω, καλά ρε παιδί μου, δεν θα πεθάνει ποτέ αυτή η γυναίκα. Δηλαδή, πόσο θα βασανίζεται πια, πόσο θα πονάει, πόσο θα κρατήσει αυτό το πράγμα. Και κοιμήθηκα βαθιά και πέθανε. Δηλαδή, με σηκώσαν οι νοσοκόμες και μου λένε, δεν είναι πολύ καλά η μαμά σας. Και με βγάλανε έξω, αλλά εγώ μπήκα μέσα και μάλλον ήταν, λίγο μετά την τελευταία αναπνοή. Στην τελευταία αναπνοή δεν ξέρω. Πήγα να την ακουμπήσω, την ακούμπησα έτσι και μου είπε η νοσοκόμα, μην την κρατάς, άστη τώρα να... Ξέρεις, μην την κρατάς να φύγει ανάσα, δεν ξέρω τώρα, δεν θυμάμαι και τι μου είπε ακριβώς, κάπως μην την κρατάς, άστη. Οπότε δεν ήμουνα μαζί της, τελικά δηλαδή, ήταν μόνη της, το οποίο μου στοίχησε πάρα πολύ. Και μετά της έκλεισα τα μάτια και έβγαλα το σταυρό που φόραγε και το φόρεσα.
Τελικά δηλαδή δεν ήμουνα μαζί της, δεν ξέρω γιατί στεναχωρήθηκα πιο πολύ. Τα αναμενόμενα. Γιατί θεώρησα ότι, ξέρεις, ότι ήθελα να είμαι μαζί. Αλλά εντάξει, μετά, ρε παιδί μου, πολλοί μου είπαν ότι συμβαίνει αυτό, ότι ίσως, ξέρεις, μερικοί άνθρωποι περιμένουν να μην είσαι εκεί κτλ. Οπότε νομίζω ότι αυτό ήταν το. Για μένα η στενοχώρια πιο πολύ ήταν αυτό, δηλαδή, ξέρεις, ήταν και μια κατάσταση 7 χρόνια. Το θάνατο τον είχαμε δεχτεί, ότι θα έρθει, η κατάσταση είχε χειροτερέψει, το πιο σημαντικό ήταν να μην πονάει. Οπότε ήταν κάτι, αν θέλεις, αναμενόμενο. Απλά νομίζω τελικά με πείραξε πολύ ότι κοίτα να δεις ρε παιδί μου πώς γίνεται και δεν ήμουν εκεί. Μου λείπει σε σημαντικές γιορτές των παιδιών. Γενέθλια, όταν πάμε και ξέρω εγώ, να τώρα η Αναστασία χόρεψε ή στο θεατρικό του Δημήτρη, ας πούμε. Μου λείπει όταν θα ήταν πράγματα που έτσι κι αλλιώς θα κάναμε μαζί. Χριστούγεννα, Πάσχα, τα Χριστούγεννα τα τελευταία βγάζαμε το δέντρο και καθόταν εδώ σε αυτή τη γωνία, ρε παιδί μου. Και ξέρεις, καθότανε. Αλλά πάντα συμμετείχε, δηλαδή ενώ ήταν άρρωστη, συμμετείχε πάντα, δηλαδή όσο μπορούσε και τα λοιπά συμμετείχε. Και φέτος, εντάξει, ξέρεις, δεν την έχω συνέχεια στο μυαλό μου, οπότε ήταν χαρούμενη περίσταση και τα λοιπά. Βγάλαμε το δέντρο έξω και ξαφνικά ένιωσα ένα πόνο, λες και με χτυπάει κάποιος στο στομάχι και δεν το περίμενα, ξέρεις, γιατί το είχα ξεχάσει τελείως από το μυαλό μου και ξαφνικά, ξέρεις, το βγάλαμε και δεν συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν εκεί και ήταν πολύ ξαφνικό, γιατί δεν το περίμενα. Αυτό, οπότε μου λείπει έτσι σε γιορτές και γενικά ρε παιδί μου που δεν τη μοιράζονται τα παιδιά σε τέτοιες φάσεις. Σε αυτόν τον κόσμο όλα είναι μικρά και ο χρόνος θα μεγαλώνει. Μόνο ο πόνος είναι μεγάλος και ο χρόνος θα μικραίνει. Και εντάξει, εκτός από την οικογένεια που με ρωτήσατε, με βοήθησε πάρα πολύ και ένας γιατρός. Δύο γιατροί, εντάξει, και με τους δύο. Ήταν ο χειρούργος και ο πλαστικός. Μου έκανε μια αποκατάσταση που επέμενε να γίνει έτσι και που καλά και έκανε, γιατί εγώ τότε έλεγα δεν με ενδιαφέρει, γιατί και τι να το κάνω, τσάμπα χρήματα θα χρειαστούν καν. Πιστεύω ότι δεν... Αλλά ιδιαίτερα ο ένας από τους δύο γιατρούς ήταν πολύ φιλικός, πολύ αισιόδοξος, σου μετέφερε το σιγά μωρέ, εσύ είναι στο χέρι σου να το διαχειριστείς, δεν είναι... Δείξε δύναμη, δείξε απόφαση και πάρ' το στα χέρια σου. Όπως σας είπα και πριν, γύρω στα 18 χρόνια. Τι θα έλεγα σε κάποια γυναίκα? Θα έλεγα ότι πρέπει να προσπαθήσει όσο γίνεται να μην ακούει τους γύρω της, που ο καθένας προσπαθεί να βοηθήσει μεν, αλλά αυτά που λένε, έτσι όπως τα λένε, μπορεί να σε δημιουργήσουν και πανικό και απεσιοδοξία. Πρέπει να προσπαθήσεις εσύ με τους ανθρώπους που επιλέγεις ότι σωστά εσύ θες να ακούσεις, να σταθείς στα πόδια σου. Είναι δυστυχώς, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η προσωπική σου πυγμή και δύναμη. Πρέπει εσύ να το βρεις μέσα σου και να το πάρεις πάνω σου. Τελικά βέβαια μετά τη βιοψία, ενώ περίμενα 1,5 μήνα με μεγάλη αγωνία, έδειξαν ότι δεν ήταν έτσι που τα περίμενα τα αποτελέσματα, ήταν πιο καλά, πολύ αισιόδοξα, δεν χρειάστηκε να κάνω περαιτέρω θεραπεία με χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες και αυτό μου προκάλεσε μεγάλη χαρά στην οικογένειά μου, στο παιδί μου, στη μητέρα μου και αισιοδοξώ ότι θα πάνε τα πράγματα πολύ καλά. Εάν δεν ήταν η οικογένειά μου, δεν θα μπορούσα να τα καταφέρω, διότι το πρόβλημα είναι κινητικό. Αφορά τα πόδια, τα χέρια
και δεν θα μπορούσα να ανταπεξέλθω αν δεν είχα μία βοήθεια σε αυτό το θέμα. Να αποδεχτεί αυτό που του συμβαίνει, διότι εγώ δεν το αποδέχτηκα από την πρώτη στιγμή. Ήταν τελείως ξαφνικό και ήταν και κάτι πιο επώδυνο για μένα. Άμα το αποδέχεσαι κάτι, είναι λίγο πιο ήπιο. Διότι σήμερα υπάρχουν πάρα πολλά μέσα που μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει τον πόνο και είναι πιο εύκολα. Αυτή τη στιγμή είμαι σε πάρα πολύ καλή φάση και την αντιμετωπίζω με πάρα πολύ καλή διάθεση και μπορώ να πω ότι ψυχολογικά το έχω ξεπεράσει. Και όταν αυτό ξεπερνιέται λίγο, ξεπερνιέται και περισσότερο και ο σωματικός πόνος. Διότι όπως σας είπα συμβαδίζουν αυτά τα δύο. Ο ψυχικός με το σωματικό πόνο. Στη δουλειά μας προσφέρανε 5 δωρεάν ραντεβού με κάποιον ψυχολόγο ή ψυχίατρο αν ήθελες. Εγώ λοιπόν ανέπτυξα ένα φόβο, όχι στα τρένα έμπαινα κανονικά κτλ. Ανέπτυξα ένα φοβόμουν τα αεροπλάνα και δεν έμπαινα στα αεροπλάνα. Αυτό το λένε με μετατόπιση στην ψυχολογία, δηλαδή δεν φοβάσαι ας πούμε τα τρένα, φοβάσαι τα αεροπλάνα. Και πήγα σε αυτήν και καλά την κυρία για να της πω για τα αεροπλάνα. Και μου λέει, πες μου λίγο τι άλλο έχει συμβεί στη ζωή σου. Και της είπα, και με το που της είπα, έβαλα τα κλάματα πολύ για πρώτη φορά, ας πούμε. Νομίζω ότι, ξέρεις, ήταν το τελειωτικό κτλ. Και αυτή μου εξήγησε ότι, παιδί μου, γιατί εγώ δεν ήθελα να το δεχτώ ότι ήμουνα τόσο στεναχωρημένη και τα λοιπά και αυτή μου εξήγησε ότι μέσα σε 6 μήνες έχεις χάσει το παρελθόν σου, τη μαμά σου, το παρόν σου, γιατί ξέρεις, πήγες να χάσεις τη ζωή σου και το μέλλον σου, γιατί έχασες και ένα μωρό. Οπότε ηρέμησε, κάτσε, εντάξει, οκ, μου λέει, ωραία στη δουλειά και τα λοιπά. Ηρέμησε και να βιώσεις, άσε τον εαυτό σου λίγο να βιώσει αυτό που ζεις. Επειδή είμαι δάσκαλος, δεν έχω τη μανία να ισχυρίζομαι ότι το παρελθόν είναι καλύτερο από το παρόν. Και μπορώ να σας πω με όλη μου την καρδιά ότι βλέποντας τα παιδιά σήμερα, βλέπω πράγματα στα οποία τα παιδιά είναι καλύτερα. Άλλωστε μην ξεχνάτε, τα πλοία όσο πάνε και γίνονται μεγαλύτερα, τα αεροπλάνα πολύ πιο σύνθετα, κι όμως καλούνται να τα κυβερνήσουν αυτές τις νέες γενιές που έρχονται στη ζωή. Άρα λοιπόν είναι ικανές. Άρα μπορούν να επιβιώσουν. Άρα μπορούν να κάνουν πράγματα που δεν μπορεί να τα περιμένει κανείς. Μπορεί να φαίνονται ανέτοιμοι. Μπορεί να φαίνονται καλοπερασάκηδες. Αλλά κατά τη γνώμη μου έχουν συνείδηση της ζωής και συνείδηση της αγωνίας και ίσως η υπερσυνείδηση της αγωνίας τα οδηγεί σε κάποιες στράτες ναρκωτικών ή αντικοινωνικών συμπεριφορών. Ο πόνος προκαλείται κυρίως από τη σύνδεσή μας με τον υλικό κόσμο. Παίρνουμε, ζούμε, απολαμβάνουμε και όταν μας λείψουν αυτά, ξαφνικά αισθανόμαστε μετέωροι. Γιατί το κορμί ζει δεμένο με τη φύση. Δίνει και παίρνει από τη φύση, κάνει ανταλλαγή. Είναι δεμένο με την ύλη. Αν όμως μάθουμε, και πρέπει να μάθουμε, ότι πρέπει να γίνει λογική χρήση των αγαθών, λογική χρήση της φύσεως, λογική χρήση των τροφών, τότε τρώγοντας σωστά σήμερα θα έχουμε και αύριο.
Αν μας ανισχύει κάτι στην εποχή μας, πρέπει να μας ισχύει αυτή η υπερκατανάλωση, η υπερπαραγωγή, αυτοί οι καινούργιοι θεοί που προσθέθηκαν ενώ καταργήθηκαν οι παλιοί. Έθνος, φυλή, υπερπαραγωγή, κατανάλωση, παραγωγή. Αν αυτούς τους θεούς τους αποκλείσουμε και στραφούμε σε μια λογική τοποθέτηση απέναντι στα αγαθά και το διδάξουμε στις καινούργιες γενιές, τότε οι δυσκολίες αποτελούν απλώς ένα σκαλοπάτι που σε γεμίζει εμπειρίες. Ήμουν στο νοσοκομείο, είχα βγει από το χειρουργείο και έβλεπα το σώμα μου ότι είχε αλλάξει, ότι είχα κάποιες πληγές και κάποια σημάδια τα οποία δεν θα έφευγαν και σκεφτόμουν γιατί σε μένα. Και ο άνθρωπος που μου ήρθε στο μυαλό για να έχω κάποια ελπίδα και να μην στενοχωριέμαι ήταν η γιαγιά μου, η οποία επί 6 χρόνια μπαινόβγαινε στο νοσοκομείο λόγω καρκίνου. Και αισθάνθηκα πολύ μικρή όταν σκέφτηκα ότι η γιαγιά μου είχε το κουράγιο και το θάρρος να συνεχίσει να το κάνει, ενώ ήξερε ότι θα πεθάνει, ενώ εγώ για μία απλή εγχείρηση ήμουνα τόσο αδύναμη. Η πιο δύσκολη στιγμή μου ήταν όταν έχασα τον παππού μου. Ήταν από τα πιο αγαπημένα μου πρόσωπα και τον έχω συνδέσει με πολλές αναμνήσεις, παιδικές αναμνήσεις, ιδιαίτερα από το εξοχικό και από το καλοκαίρι. Είναι από τα πρόσωπα που θα θυμάμαι πάντα, γιατί τον αγαπούσα πάρα πολύ και γιατί γενικά πιστεύω ότι θα θυμάμαι τα παραδείγματά του και τις ιστορίες του για όλη μου τη ζωή. Έκλαιγα συχνά για ασήμαντα πράγματα και θεωρούσα τα δάκρυά μου δικαιολογημένα και σωστά. Σήμερα η γιαγιά μου είναι βαριά άρρωστη. Οι γιατροί μας δίνουν 1 με 2 24 ώρα μέχρι να φύγει. Και δεν μπορείτε καν να μιλήσει, ούτε καν να μας ακούσει. Δεν μπορώ να περιγράψω πώς αισθάνομαι. Το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι μακάρι να είχα λίγο χρόνο ακόμα, να της πω πώς νιώθω ή να την αγγίξω και να με αισθάνεται. Και εύχομαι μόνο να είναι καλά εκεί που θα πάει. Μπορεί να σκέφτεσαι ότι ο πόνος είναι μακριά σου και δεν σε αγγίζει. Σκέψου όμως τους γύρω σου και κοίτα και μέσα σου. Δεν έχεις νιώσει κι εσύ έτσι?